Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι, Λόγος Ρωμαϊκός, και απόψε και στη σημερινή μας εκπομπή θα αναφερθούμε σε ένα ιδιαίτερο θέμα επετειακό που έχει να κάνει με την μνήμη και την εορτή των Εισαποστόλων Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Μητρός του Ελένης. 21η Μαΐου λοιπόν είναι η ημερομηνία, ως γνωστόν, είναι η μέρα που εορτάζουμε τους Αγίους μας αυτούς. Όμως, παρότι είναι ιδιαίτερα μεγάλη η προσωπικότητα και του Μεγάλου Κωνσταντίνου αλλά και της Μητρός του στο πλαίσιο της Εκκλησίας μας, και αυτό γιατί έπαιξαν σημαντικό ρόλο ως προσωπικότητες όχι μόνο στην καθιέρωση και το στέριωμα της Εκκλησίας μας, αλλά και για την περίοδο ιδιαίτερα των διωγμών έπαιξαν σημαντικότατο ρόλο, έθεσαν τα θεμέλια για την κατάπαυση των διωγμών. Μια άλλη πτυχή όμως που καθιστά και μεγάλο και δίνει μεγάλο και το όνομα του Αγίου Κωνσταντίνου ως Μέγας Κωνσταντίνος είναι διότι η προσωπικότητά του, ιδιαίτερα μιλάμε για τον Μέγα Κωνσταντίνο, η προσωπικότητά του έχει μια παγκόσμια ακτινοβολία στην παγκόσμια ιστορία. Και θα δούμε το λόγο, όπως θα δούμε με το σημερινό καλεσμένο μας, και τους λόγους αλλά και όσους πολέμησαν και συνεχίζουν να πολεμούν τον Άγιο και Μέγα Κωνσταντίνο, και όσον αφορά την προσωπικότητά του, αλλά και όσον αφορά την αιτία και τους λόγους που τον πολεμούν. Μαζί μας στο σημερινό ρωμαϊκό τραπέζι, στη σημερινή ρωμαϊκή παρέα, ο εκλεκτός μας συνεργάτης και φίλος, ο εκλεκτός θεολόγος, ο κύριος Λάμπρος Κόντζος, τον οποίον και πάλι καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε και είμαστε πράγματι χαρούμενοι και για σήμερα που μας δίνει την ευκαιρία να κουβεντιάσουμε ένα θέμα το οποίο είναι καυτό. Πέραν της επετειακής μορφής της 21ης Μαΐου, για μας είναι μια αφορμή να ξεδιαλύνουμε, κύριε Σκότσο, κάποια πράγματα, και επειδή είστε ο ειδικός, νομίζω ότι θα φωτίσουμε πολλές πτυχές του κεφαλαίου που λέγεται Μέγας Κωνσταντίνος, ιδιαίτερα, πέραν και εκτός βεβαίως και της Μητρός του που είναι μεγάλη Αγία, αλλά ιδιαίτερα για το Μέγα Κωνσταντίνο και όσον αφορά το κομμάτι το εκκλησιαστικό, αλλά και στο κομμάτι της παγκόσμιας ιστορίας, που νομίζω ότι εχθροί και φίλοι δεν μπορούν να αμφισβητήσουν, κύριο Σκότζο, ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην αλλαγή του ρου της ιστορίας. Έτσι. Και εγώ με τη σειρά μου, κύριε Μπλάνου, θέλω να σας καλησπερίσω και εσάς και τους αγαπητούς μας τηλεθεατές. Και ευχαριστώ για μια ακόμη φορά που με καλέσετε στην εκπομπή σας να μιλήσουμε για τις μεγάλες δύο αυτές μεγάλες προσωπικότητες, για τις οποίες δυστυχώς πάρα πολλοί άνθρωποι, προερχόμενοι κυρίως από τον χώρο του μηδενισμού, του αθεϊσμού, του νεοπαγανισμού κλπ., προσπαθούν να σπηλώσουν αυτές τις μεγάλες προσωπικότητες και ιδιαίτερα τον Μέγα Κωνσταντίνο. Και όπως πολύ ορθά είπατε, ο Μέγας Κωνσταντίνος είναι ένας μεγάλος Άγιος, και η Αγία Ελένη είναι μεγάλη Άγια για την Εκκλησία μας, και η Εκκλησία μας τους προσέδωσε τον χαρακτηρισμό εις Απόστολοι, ότι είναι ίσοι με τους Αποστόλους. Γιατί όπως οι Απόστολοι θεμελίωσαν την Εκκλησία του Χριστού, και ο Μέγας Κωνσταντίνος και η Αγία Ελένη θεμελίωσαν και αυτοί σε μια πολύ κρίσιμη καμπή για την ιστορία, για την ιστορία της Εκκλησίας μας, τα εκκλησιαστικά πράγματα, και έστρεψαν, πολύ ορθά το είπατε, τον ρου της ιστορίας. Ο Μέγας Κωνσταντίνος είναι Μέγας Άγιος για την Εκκλησία μας, και η Αγία Ελένη και οι Απόστολοι, αλλά είναι Μέγας και για την πολιτική ιστορία. Κάτι που δεν μπορούν να αντιληφθούν κάποιοι μικρόνοοι και εμπαθείς άνθρωποι, να δουν τα πράγματα αντικειμενικά, να μελετήσουν την ιστορία αντικειμενικά. Και το σπουδαιότερο, κύριε Μπλάνο, γίνεται το εξής λάθος και δημιουργεί πρόβλημα. Κρίνουμε πολλές φορές την ιστορία με τα σημερινά δεδομένα. Για να μπούμε αυτό μέσα στα ιστορία. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Γι' αυτό πολύ και είναι πολύ σημαντικό να αρχίσουμε, ακριβώς, αν θέλετε να αρχίσουμε, να πάμε στην εποχή, να κάνουμε μια επισκόπηση της εποχής που έζησε και έδρασε ο Κωνσταντίνος. Γιατί όπως είπατε πολύ ορθά, πολλές φορές κρίνουμε πράγματα και πρόσωπα. Εκτός ιστορίας, εκτός εποχής. Ακριβώς, θα τοποθετούμε τα σημερινά δεδομένα
και βγάζουμε στρεβλά συμπεράσματα. Έτσι. Πέφτουμε έξω. Έτσι λοιπόν, όσες φορές. Μόνο έτσι θα κατανοήσουμε και το έργο του και την αξία του. Πρέπει να μεταφερθούμε στην ιστορία του 4ου μετά Χριστόν αιώνα, 3ο και 4ο μετά Χριστόν αιώνα, στο κλίμα της εποχής εκείνης, το πολιτικό, το θρησκευτικό, το πνευματικό κλίμα, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε και να αξιολογήσουμε τον Μέγα Κωνσταντίνο, την Αγία Ελένη, αλλά όμως και όλους εκείνους τους ανθρώπους που έδρασαν την εποχή εκείνη. Μόνο έτσι θα το καταλάβουμε. Κάποιοι άνθρωποι κάνουν λάθος, κάνουν ένα άλμα 1700 ετών από τότε και κρίνουν με τα σημερινά δεδομένα και γι' αυτό φτάνουν σε αυτές τις ακρότητες. Πράγματι, κύριε Μπλάνο, πρέπει για να καταλάβουμε την προσωπικότητα του Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Μητρός του, αλλά όμως και την συμβολή τους, τη μεγάλη συμβολή τους τόσο στην Εκκλησία όσο και στην πολιτική ιστορία, θα πρέπει να δούμε πώς ήταν τα ιστορικά πράγματα την εποχή εκείνη. Βεβαίως υπάρχουν σαφέστατα ιστορικές μαρτυρίες πάρα πολλές που μπορούμε να κρίνουμε για την ιστορία την εποχή εκείνη. Μπορούμε να δούμε μέσα από την πολιτική ιστορία που έβαιναν τα πράγματα. Είναι μια ιστορία, είναι μια εποχή καμπής, τόσο και στον πολιτικό τομέα. Άλλωστε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία σαν Ρώμη πια εκπνέει και ένας κόσμος, ένας καινούριος κόσμος έρχεται στο προσκήνιο, που μόνο ο Μέγας Κωνσταντίνος μπόρεσε να αντιληφθεί ότι η ιστορία βρίσκεται σε καμπή και ένας κόσμος παρέρχεται και ένας καινούριος κόσμος έρχεται στην επιφάνεια. Και νομίζω τώρα, όπως το θέσατε, κύριε Σκότζο, επιβεβαιώνεται ιστορικά ότι όταν κλείνουν αυτοί οι ιστορικοί κύκλοι, μπορούμε αναγωγικά να πάμε και στην εποχή μας, έτσι. Σαφέστατα. Φαίνεται ότι τότε χρειάζονται αυτές οι μεγάλες προσωπικότητες. Να, γιατί ο Μέγας Κωνσταντίνος είναι μέγας, θα το δούμε στην κουβέντα, αλλά εξ αφορμής της αναφοράς που κάνατε, επιβεβαιώνεται σε αυτό ακριβώς, ότι στο κλείσιμο των κύκλων και στους νέους ιστορικούς κύκλους θέλουμε νέους ηγέτες παγκόσμιους που θα έχουν το όραμα να κάνουν τις κινήσεις τις μεγάλες. Να μιλήσω με τη θεολογική γλώσσα. Έτσι. Ο Θεός είναι αυτός που κατευθύνει την ιστορία, όσο και αν δεν αρέσει σε κάποιους, και ο Θεός είναι αυτός ο οποίος αναδεικνύει μεγάλες προσωπικότητες σε κρίσιμες εποχές για να οδηγήσουν το λαό εκεί που ακριβώς θέλει ο Θεός. Και ο Θεός θέλει την πρόοδο, θέλει η ανθρωπότητα να πάει μπροστά, και θα δούμε ο Μέγας Κωνσταντίνος αν διακόνησε την θέληση του Θεού ο κόσμος να αλλάξει. Τι διακόνησε, θα το δούμε. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Βεβαίως. Λοιπόν, μιλάμε για μια εποχή, καταρχάς ιστορικά και χρονικά, είμαστε στην εποχή των διωγμών. Σαφέστατα. Δηλαδή είναι τα πρώτα 300 χρόνια μετά Χριστό, οι πρώτοι 3 αιώνες, όπου έχουμε σίγουρα ιστορικά αποδεδειγμένα ξεκαθαρίσει ότι ο χριστιανισμός πέρασε από την πρώτη φάση των διωγμών. Διπλών διωγμών. Και σε αυτό το κέριο σημείο που παράλληλα η Ρώμη παρακμάζει, έρχεται μια καινούρια δύναμη. Ο χριστιανισμός. Μάλιστα. Έτσι είναι τα πράγματα. Η Εκκλησία μας από τις πρώτες κιόλας μέρες της ιστορίας της άρχισε να διώκεται καταρχήν από τον Ιουδαϊσμό και στη συνέχεια παίρνει τη σκητάλη ο εθνισμός, η ρωμαϊκή εξουσία, τα ειδωλολατρικά ιερατεία, οι δυσιδαίμονες όχλοι, οι οποίοι παραπληροφορούνταν για το τι είναι η Εκκλησία, ποια είναι η βιωτή, η πολιτεία των χριστιανών, πώς συμπεριφέρονται, και είχαν οι ψήθυροι από διάφορους που έλεγαν μέσα στις δυσιδαίμονες μάζες, έλεγαν ότι ο χριστιανισμός είναι μια δυσιδαιμονία, είναι απόκοσμη, είναι εχθροί του κράτους, είναι εχθροί της κοινωνίας, είναι βάρβαροι και όλα αυτά, τα οποία βεβαίως αποδείχθησαν ότι δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, αλλά ο χριστιανισμός με το νέο μήνυμα του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, το νέο μήνυμα που ήρθε φέρει στον κόσμο, το μήνυμα της συναδελφώσεως των ανθρώπων, το μήνυμα της ελευθερίας, το μήνυμα της αλληλοδιακονίας των ανθρώπων, το μήνυμα της ομόνοιας, το μήνυμα της συναδέλφωσης όλων των ανθρώπων, αναξαρτήτου φυλής, γλώσσας, θρησκείας, κοινωνικής καταγωγής, ήρθε λοιπόν να ενώσει αυτά που διαιρούσαν την προχριστιανική κοινωνία. Και γι' αυτό λοιπόν
μάζες ολόκληρες ανθρώπων γινόταν χριστιανοί. Βεβαίως δεν μπορούμε να πούμε ότι την εποχή των 3ο αιώνα και 4ο αιώνα ότι ήταν πλειοψηφία οι χριστιανοί. Αντίθετα, ήταν συντριπτική μειοψηφία. Αλλά όμως αυτή η συντριπτική μειοψηφία ήταν τι? Ήταν η ζήμη, το προζήμη μέσα στον παλιό παρακαμασμένο προχριστιανικό κόσμο για να ζυμωθεί και να γίνει ένας καινούριος κόσμος. Και ο Μέγας Κωνσταντίνος και άλλες μεγάλες προσωπικότητες όπως είναι οι πατέρες της Εκκλησίας μας που έδρασαν τον 4ο αιώνα, οι Καπαδόκιες πατέρες λόγου χάρη και οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας μας, μπόρεσαν να δουν ακριβώς ότι ένας παλιός κόσμος φεύγει και ένας καινούριος έρχεται, και αυτή η νέα δύναμη, θρησκευτική, πολιτική, κοινωνική δύναμη είναι ο χριστιανισμός. Και αυτό το κατάλαβε ο Μέγας Κωνσταντίνος. Έτσι λοιπόν ο καλός Θεός έδωσε και σε εκείνη την κρίσιμη καμπή αυτή τη μεγάλη προσωπικότητα. Τη μεγάλη προσωπικότητα για να αλλάξει και το ρου της ιστορίας. Έτσι. Φαντάζομαι ότι την εποχή των διωγμών τότε υπήρχαν οι χριστιανομάχοι, οι οποίοι αμφισβητούν και σήμερα ακόμη. Θα λέγαμε ότι υπάρχουν και χριστιανομάχοι οι οποίοι αυτοί βασικά είναι και οι πολέμοι του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Έτσι ακριβώς είναι, κύριε Μπλάνο. Δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι παραχαράσουν την ιστορία. Θα έλεγα, συγγνώμη από τη φράση μου, ασελγούν επάνω στην ιστορία. Αν δει κανείς έτσι αυτά τα νεοφανή, θα λέγαμε, τις νεοφανείς ιδέες και την παραχάραξη της ιστορίας, θα φρίξει κανένας. Λοιπόν, αυτοί συνδέονται και με την νεοειδωλολατρία κατά κάποιο τρόπο. Βεβαίως, οι νεοπαγανιστές, οι οποίοι είναι ξαδελφάκια, αδελφάκια θα λέγαμε με τους μηδενιστές και τους αθεϊστές, μαζί συμπορεύονται και παραχαράσουν την ιστορία. Θέλουν να αμφισβητήσουν, κύριε Μπλάνο, τους διωγμούς, αλλά έχουν τα ίδια τα γεγονότα, τα ίδια τα πρόσωπα, η ίδια ιστορία. Τόσο η εκκλησιαστική μας ιστορία όσο και η πολιτική ιστορία να επαληθεύσει τα 11 εκατομμύρια μάρτυρες, τα 300 πρώτα χρόνια του χριστιανισμού. Και έρχονται κάποιοι σήμερα για να τα αμφισβητήσουν, αλλά δεν μπορούν. Έτσι. Και όταν μιλάμε για διωγμούς, κύριε Μπλάνο, για να καταλάβουν οι αγαπητοί μας τηλεθεατές, μιλάμε για θανατώσεις μέσω φρικτών βασανιστήριων. Τι? Για να αλλάξουν την πίστη τους. Καταλαβαίνετε. Και εδώ είναι το μεγάλο, βέβαια θα χρειαζόταν μια ολόκληρη εκπομπή να μιλήσουμε για τους διωγμούς. Πώς το ανεξίθρησκο ρωμαϊκό κράτος που δεχόταν οποιαδήποτε θεότητα ερχόταν από μια παράξενη και γελία θεότητα, την δεχότανε, πώς δεν δέχτηκε τον Ιησού Χριστό, πώς δεν δέχτηκε τον χριστιανισμό. Και εδώ είναι ένα μεγάλο θέμα που αξίζει να αναφερθούμε κάποτε. Γιατί οι χριστιανοί δεν ήθελαν να λατρεύουν άλλους θεούς, αλλά μονάχα τον τριαδικό Θεό, ο οποίος αποκαλύφθηκε στο πρόσωπο του μοναδικού λυτρωτή του Ιησού Χριστού. Αυτό δεν ήθελαν. Σου λέει λατρέψτε και τη Ρώμη, λατρέψτε και τις άλλες θεότητες, αλλά όμως λατρέψτε και τον Θεό σας, δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά επειδή ακριβώς δεν λάτρευαν οι χριστιανοί και δεν θυσίαζαν στον Θεό αυτοκράτορα για τη Ρώμη, από τον Αύγουστο και μετά. Νομίζω και μόνο από αυτό ενοχλούσε. Ακριβώς. Η αλήθεια ενοχλούσε. Έτσι. Και μάλιστα να πούμε ότι στα χρόνια του, λίγο πριν από τον Μέγα Κωνσταντίνο, στα χρόνια του Διοκλητιανού, το 303, ξεσπάει ο χειρότερος, ο σκληρότερος διωγμός όλων των εποχών. Έτσι, ευτυχώς κράτησε λίγο βέβαια, μέχρι το 313, και έχουμε νέφη μαρτύρων την εποχή αυτή. Μάλιστα. Νομίζω θα έχει ενδιαφέρον να δούμε και κάποια βιογραφικά στοιχεία του Μεγάλου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης όσον αφορά την καταγωγή τους, το γένος τους, τα αξιώματα, την οικογένειά τους, από που προέρχονται σαν προσωπικότητες. Μάλιστα. Έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, οι γονείς του Μεγάλου Κωνσταντίνου ήταν ο Κωνσταντιος και η Ελένη. Ο Κωνσταντιος ήταν αξιωματούχος του Ρωμαϊκού κράτους. Ήταν καταγωγής ηλυροελληνικής. Είχε και ελληνικές ρίζες. Από την Ηλυρία, δηλαδή από την περιοχή της, θα λέγαμε, της Σερβίας, κάπου εκεί. Το 300, ναι. Έρχεται λοιπόν ο Κωνσταντιος, ο οποίος γίνεται ένας αξιωματούχος του Ρωμαϊκού κράτους, και παντρεύεται την Ελένη, κόρη ενός ξενοδόχου, άσημη κατά τα άλλα, από το δρέπανο της Βυθινίας. Την παντρεύτηκε το 270, συγγνώμη, το 270 την παντρεύεται, και λίγο αργότερα
αναγορεύεται ως Καίσαρ και Αύγουστος στη Δύση και αναλαμβάνει τη διοίκηση της εξουσίας της Γαλλίας, Γερμανίας, Βρετανίας, δηλαδή θα λέγαμε της Ευρώπης ο Κωνσταντίος. Μην ξεχνάμε όμως ότι την εποχή αυτή ήδη ο Διοκλητιανός από το 285 είχε κάνει μια διοικητική μεταρρύθμιση του Ρωμαϊκού κράτους και θέσπισε να κυβερνάται από συναυτοκράτορες, την τετραρχία τη λεγόμενη. Οπότε βασίλευαν 2 αυτοκράτορες στην Ανατολή και 2 στη Δύση. Στην Ανατολή βασίλευε ο Διοκλητιανός και ο Γαλέριος και στην Δύση βασίλευε ο Μαξιμιανός και αργότερα που πήρε τον τίτλο του Αυγούστου, ο πατέρας του Μεγάλου Κωνσταντίνου, ο Κωνσταντιος. Λίγο αργότερα όμως αναγκάστηκε και γεννήθηκε από αυτόν τον γάμο του Κωνσταντίου και της Ελένης, γεννήθηκε περί το 274, κατά άλλους το 280, ο Κωνσταντίνος στην πόλη Ναϊσό ή Νίσσα της Σερβίας. Βεβαίως μεγάλωσε σε ένα πολύ καλό περιβάλλον, του έδωσε την κατάλληλη αγωγή ο πατέρας του, είχε τον τρόπο. Όμως λίγο αργότερα αναγκάστηκε με ένα διάταγμα του Διοκλητιανού να χωρίσει την Ελένη. Γιατί δεν προέβλεπε ή μάλλον έπρεπε από αυτόν τον νόμο να παντρεύονται οι αξιωματούχοι του και οι καίσαρες του Ρωμαϊκού κράτους μόνο ευγενείς γυναίκες. Έτσι λοιπόν χώρισε την Ελένη με το ένδεικτο, με τον νόμο του Διοκλητιανού και αποσύρθηκε τελικά στο δρέπανο της Βυθινίας ο Κωνσταντίνος με τη μητέρα του ως όμηροι, προσέξτε, του Διοκλητιανού και του Γαλερίου, για να τον έχουν στο χέρι, για να είναι υπάκουος στη Δύση ο Κωνσταντιος. Εκεί έμεινε. Αυτό είναι μια πραγματικά άγνωστη πτυχή. Άγνωστη πτυχή, ναι. Έμεινε σχεδόν αιχμάλωτος, αλλά όμως στα παλάτια εκεί του Διοκλητιανού, ο Διοκλητιανός είχε έδρα την Νικομίδια της Μικράς Ασίας. Σπούδασε κλπ. Μάλιστα υπάρχει και ένα περιστατικό που ίσως έχει τη σημασία του, κύριε Μπλάνο. Ο Γαλέριος, εορτάζοντας μια νίκη κατά των Περσών, οργάνωσε κάποιους αγώνες με θηριομαχίες. Ήταν της εποχής εκείνης, ήταν πολύ αγαπητό θέαμα οι θηριομαχίες. Έβαζαν μέσα κάποιους ανθρώπους που πάλευαν με τα λιοντάρια και τις τίγρες και ο λαός διασκέδαζε. Και κάποια στιγμή, επειδή ο Γαλέριος ήθελε τον Κωνσταντίνο. Άρτη και θεάματα. Άρτος και θέαμα, βεβαίως. Ήθελε τον Κωνσταντίνο να τον ξεκάνει ο Γαλέριος, ότι έβλεπε ότι ένας νέος ανερχόμενος αστέρας θα του ήταν εμπόδιο στην δική του την καριέρα και των παιδιών του. Και κάποια στιγμή είπε, Κωνσταντίνε, μπορείς να νικήσεις αυτό το λιοντάρι? Και τότε ο Κωνσταντίνος, λέει η παράδοση, μπήκε στο στάδιο και έσφαξε το λιοντάρι, νίκησε το λιοντάρι. Και ο λαός αποθέωσε τον νεαρό Κωνσταντίνο. Ήταν η πρώτη μεγάλη νίκη και η αξιολόγηση, θα λέγαμε, του Κωνσταντίνου. Όσο και αν ήθελε να τον βγάλει από την άκρη. Από την άκρη τελικά έφερε αντίθετα αποτελέσματα. Το 305 ο Κωνσταντίνος, μάλλον παραιτείται ο Διοκλητιανός και ο Μαξιμιανός στη Δύση, οι 2 αυτοκράτορες, και αναλαμβάνει ο Γαλέριος στην Ανατολή και ο Σεβίρος στη Δύση. Τότε λοιπόν απελευθερώνεται και ο Κωνσταντίνος με τη μητέρα του και μεταβαίνει στην Γαλλία, όπου συναντά τον πατέρα του, τον Κωνσταντιο, και ο πατέρας του τον αναγορεύει Καίσαρα και του αναθέτει μια εκστρατεία στην Μεγάλη Βρετανία, την οποία, μια εξέγερση προφανώς ήταν εκεί, την οποία φέρνει εις πέρας ο Κωνσταντίνος με μεγάλη ευκολία. Πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα ιστορικά στοιχεία. Ένα χρόνο αργότερα, το 306, πεθαίνει ο Κωνσταντιος, ο πατέρας του, και πια γίνεται κύριος της Δύσης, αναγορεύεται ως Καίσαρας ο Κωνσταντίνος. Όμως την εποχή αυτή, δυστυχώς, κύριε Μπλάνο, γίνονται πολλές ανακατατάξεις και εμφύλιοι πόλεμοι στην απέραντη αυτοκρατορία. Όταν μιλάμε για Ρωμαϊκή αυτοκρατορία, μιλάμε από την Μεγάλη Βρετανία μέχρι την Ινδία, μέχρι την Βόρεια Αφρική και μέχρι τη Ρωσία. Ένα τεράστιο κράτος που δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία. Ένα τεράστιο κράτος. Τότε λοιπόν έχουμε και στη Δύση κάποιες ανακατατάξεις. Ο Μαξέντιος, ο γιος του Μαξιμίνου, του εκθρονιστέντος Μαξιμίνου, τελικά κατορθώνει να ανεβάσει στο θρόνο τον πατέρα του και στη συνέχεια ο ίδιος εκθρονίζει τον πατέρα του και στρέφεται εναντίον του Κωνσταντίνου. Και έχουμε μια σύγκρουση στη Δύση. Το 312 λοιπόν. Αυτά ήταν και σημάδια παρακμής. Σημάδια παρακμής, φυσικά. Διαβαίνει τις Άλπεις ο Μαξέντιος εναντίον του Κωνσταντίνου. Όμως ο Κωνσταντίνος με στρατό και με τα προσόντα που είχε, τα ηγετικά προσόντα που είχε, καταδιώκει τον Μαξέντιο και φτάνει έξω από τη Ρώμη.
Εκεί συμβαίνει το θαύμα, το μεγάλο θαύμα, το οποίο είναι γνωστό. Είδε στον ουρανό ο Κωνσταντίνος, δεν ήταν χριστιανός, έτσι. Παρόλο η μητέρα ήταν χριστιανή. Να το πούμε γι' αυτό. Δεν ήταν χριστιανός, ήταν ηλιολάτρης, ήταν ακόμη ειδωλολάτρης ο Κωνσταντίνος, έτσι. Απλά είχε ακούσει για τον χριστιανισμό και με την ευγενή ψυχή που είχε αξιολόγησε ότι κάτι καινούριο έρχεται στον κόσμο. Έτσι βλέπει αυτό το όραμα, έναν τεράστιο, επελώριο σταυρό στον ουρανό και επάνω έγραφε εν τούτο νίκα. Και το ίδιο βράδυ είδε στον ύπνο του τον Χριστό, ο οποίος του έλεγε προχώρα με το σύμβολό μου και θα νικήσεις. Έτσι λοιπόν την επόμενη μέρα χαράσει στις ασπίδες. Καθοριστικό αυτό για την μετέπειτα χαράσει στις ασπίδες των στρατών το σταυρό και τα λάβαρα με το σταυρό. Και όταν ο Μαξέντιος σε μια γέφυρα εκεί κοντά έξω από τη Ρώμη, στον Τίβερη, αντικρίζει το σταυρό, παθαίνει ένα σοκ πραγματικά και αυτός και ο στρατός του. Οπισθοχωρεί, καταραίει η γέφυρα στον Τίβερη και πνίγεται ο ίδιος ο Μαξέντιος και ο στρατός του, ένα μεγάλο μέρος του στρατού του, και ο Κωνσταντίνος μπαίνει στη Ρώμη θριαμβευτής πια, φτιάχνει και τη μεγάλη αψίδα του Κωνσταντίνου που υπάρχει ακόμα σήμερα στη Ρώμη. Και από τη Ρώμη ως Καίσαρας, λοιπόν, ως αυτοκράτορ του δυτικού κράτους, αρχίζει ήδη να εφαρμόζει το δικό του πρόγραμμα και γίνεται ένας λαοφιλής πραγματικά ηγέτης στη Δύση. Στην Ανατολή είχε αναλάβει ήδη, πέθανε ο Γαλέριος και ανέλαβε ο Λυκίνιος, ο οποίος ήταν συγγενής, είχε παντρευτεί την αδερφή του Κωνσταντίνου Λυκίνιος, και στην αρχή είχαν αγαθές σχέσεις. Και το πρώτο διάταγμα, κύριε Μπλάνο, ποιο είναι του Κωνσταντίνου? Να ηρεμήσει θρησκευτικά και πνευματικά η αυτοκρατορία. Και καλεί τον Λυκίνιο στο Μεδιόλανο το 313 και υπογράφουν από κοινού το περίφημο διάταγμα των Μεδιολάνων. Ας σταθούμε λιγάκι σε αυτό, κύριε Πλάνο, έχει σημασία. Είναι το πρώτο διάταγμα στην ιστορία του ανθρωπίνου γένους που δίνει τη δυνατότητα, θεσμοθετεί την ανεξιθρησκεία. Σημαντικό. Σε μια εποχή που αδιανόητο πραγματικά και πρωτοπόρο διάταγμα. Δεν υπάρχει, αν το αξιολογήσουμε με τα σημερινά δεδομένα, αλλά και με τα δεδομένα της εποχής εκείνης, είναι ένα από τα σπουδαιότερα πνευματικά επιτεύγματα όλων των εποχών. Λοιπόν, δίνει το δικαίωμα στον κάθε. Δεν κάνει, προσέξτε κύριε Μπλάνο, δεν κάνει επίσημη θρησκεία του χριστιανισμό. Κάποιοι κακόβουλοι το λένε αυτό το πράγμα. Επίσημη θρησκεία ο χριστιανισμός του κράτους έγινε το 380 από το Θεοδόσιο. Ο Κωνσταντίνος απλά δίνει ανεξιθρησκεία και τη δυνατότητα ελευθερίας θρησκευτικής σε όλους αυτούς του κράτους, σε όλους τους υπηκόους του κράτους. Λοιπόν, υπογράφεται από τον Κωνσταντίνο και τον Λυκίνιο και πλέον επανέρχονται από την εξορία οι χριστιανοί, δίδονται οι χριστιανικοί ναοί τους στην Εκκλησία και η περιουσία της. Αρχίζει λοιπόν η Εκκλησία μας να βγαίνει από τις κατακόμβες. Γιατί, σας είπα και προηγουμένως, μέχρι τότε, μέχρι το 313 και λίγο νωρίτερα βεβαίως, πριν πεθάνει ο Διοκλητιανός, έχουμε φοβερούς διωγμούς, τους φοβερότερους διωγμούς όλων των εποχών. Μάλιστα, μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας λέτε. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λιγάκι την ιστορία, να δούμε και μετά θα τα κρίνουμε. Ολοκληρώστε, θα κάνουμε μετά ένα διάλειμμα. Στη συνέχεια, βλέποντας τόσο ο Γαλέριος καταρχήν, αλλά και ο Λυκίνιος αργότερα, ότι ο Κωνσταντίνος είναι ένα μεγάλο φαβορί πραγματικά και ένας κίνδυνος για την δική τους την εξουσία, στρέφονται εναντίον τους. Και προσπαθούν να βρουν ευκαιρία να θίξουν τον Κωνσταντίνο να στραφεί εναντίον τους. Και τι κάνει ο Λυκίνιος το 320? Για να προκαλέσει τον Κωνσταντίνο, ενώ είχε υπογράψει το διάταγμα των Μεδιολάνων το 313, κηρύσσει διωγμούς εναντίον των χριστιανών. Διωγμό. Αυτό λοιπόν ήταν και η χαριστική βολή κατά του Λυκείου. Ο Κωνσταντίνος στρέφεται προς Ανατολάς και το 324 κατατροπώνει το Λυκίνιο και γίνεται πια μονοκράτορ όλης της απέραντης Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Είναι μονοκράτορ. Έτσι λοιπόν ως μονοκράτορ αρχίζει το έργο του. Βλέπουμε και το σχέδιο του Θεού, πως διαμορφώθηκαν οι συνθήκες να βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος, ο οποίος θα κυριαρχήσει την εποχή που έπρεπε για να μπορέσει σε αυτή την κομβική ιστορική στιγμή να αλλάξει ο ιστορικός κύκλος. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε στην πολύ ωραία κουβέντα μας. Επιστρέφουμε σύντομα.
λόγος Ρωμαϊκός. 21η Μαΐου είναι μια πολύ γνωστή ημερομηνία. Έχουμε και πολλούς Κωνσταντίνους και πολλές Ελένες που εορτάζουν, τους μεγάλους αυτούς Αγίους και Αποστόλους. Και νομίζω ότι στη σημερινή μας κουβέντα με τον κύριο Λάμπρο Σκόντζο έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία να διεισδύσουμε και να ανιχνεύσουμε το τεράστιο έργο και όσον αφορά τα εκκλησιαστικά αυτά πρόσωπα, αλλά κυρίως το πολιτικό έργο και την παγκόσμια προσωπικότητα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, όλους αυτούς, όπως είπαμε, που τον πολέμησαν, τους λόγους που τον πολέμησαν και τον πολεμούν μέχρι σήμερα. Και επειδή η ιστορία γράφεται με την αλήθεια και με ντοκουμέντα, νομίζω σήμερα βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους για μια προσωπικότητα τόσο μεγάλη που τόσο πολύ έχει αμφισβητηθεί. Πριν περάσουμε στο έργο το τεράστιο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, κύριε Σκόντζο, θα ήθελα να αφιερώσουμε και λίγα λόγια για τη μητέρα του, την Αγία Ελένη. Γιατί νομίζουμε όλοι ότι αυτή η Αγία Μορφή συνέβαλε πάρα πολύ στο να γίνει ο Μέγας Κωνσταντίνος αυτή η τεράστια προσωπικότητα. Είχε σημαντικό ρόλο και όπως επίσης γνωρίζουμε συνέβαλε πάρα πολύ και στα μνημεία τα χριστιανικά να διασωθούν, να αναδειχθούν, με κυριότερο και την έβρεση του Τιμίου Σταυρού. Όπως σας είπα προηγουμένως, κύριε Μπλάνο, ο Μέγας Κωνσταντίνος αλλά και ολόκληρη δυναστεία των Φλαβίων, έτσι λεγόταν το οικογενειακό, η μεγάλη οικογένεια των Φλαβίων από όπου προέρχονταν ο Μέγας Κωνσταντίνος, είχαν μια περίεργη θρησκευτική πίστη. Ήταν ηλιολάτρες. Τι σημαίνει αυτό? Ήταν οπαδοί μιας μηθραϊκής θρησκείας που ήταν πολύ αγαπητή στον Ρωμαϊκό στρατό, του Μήθρα ή του Θεού Ηλίου. Λάτρευαν τον ήλιο, δηλαδή, με λίγα λόγια. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό είναι σημαντικό. Λάτρευαν ένα Θεό. Έστω και αν ήταν ο ήλιος, ο ψεύτικος Θεός ήλιος. Λάτρευαν ένα Θεό. Έχουμε ενωθεία. Όμως έρχεται η Αγία Ελένη, η οποία πρώτη αυτή και κατά την παράδοση είχε κατηχηθεί από έναν μεγάλο επίσκοπο Πάπα Ρώμης, τότε από έναν Πάπα Ρώμης, τον Σίλβεστρο, τον Πάπα Ρώμης, στο χριστιανισμό. Και η Αγία Ελένη είναι αυτή που ενέπνευσε το Μέγα Κωνσταντίνο και του έδωσε και τον κατήχησε στο χριστιανισμό. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά και κάτι άλλο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι πίσω από τις μεγάλες προσωπικότητες της ιστορίας της Εκκλησίας μας κρύβονται γυναίκες, κρύβεται και μια γυναίκα. Και αυτή η γυναίκα που κρύβεται, που στέκεται μάλλον δίπλα στον Μεγάλο Κωνσταντίνο και τον ανέδειξε μεγάλο, είναι η Αγία Ελένη, η οποία ήταν μια υπέροχη γυναίκα, εξαιρετικής ομορφιάς, αλλά προπαντός πνευματικής, είχε πολύ μεγάλη πνευματική καλλιέργεια, καταπληκτική αυτή η γυναίκα και πολλές αρετές. Είχε, όπως είπαμε, γίνει χριστιανή και ενέπνευσε στον Κωνσταντίνο τα χριστιανικά ιδεώδη, τις χριστιανικές αρετές. Ο Κωνσταντίνος, χάρη στη μητέρα του, ενώ δεν ήταν χριστιανός, και όπως θα δούμε, βαπτίστηκε και έγινε χριστιανός στο τέλος της ζωής του, προσεύχονταν στους χριστιανούς. Αυτό είναι σημαντικό πάντως, διότι δεν το επέβαλε η μητέρα του, τον κατήχησε, του μίλησε για την αλήθεια, αλλά όταν αυτός αισθάνθηκε, και θα τα πούμε πιο μετά, όταν ορίμασε μέσα του και αφού και ως αυτοκράτορας ήθελε να δείξει πραγματικά, εμπνεόμενος και από το θεσμό της ανεξιθρησκείας, ότι δεν θέλει να φαίνεται ότι πλευρίζει και αυτό στη μια πλευρά και ότι μονόπλευρα αντιμετωπίζει τους άλλους, ίσως και από αυτούς τους λόγους να ήθελε να ακολουθήσει και αυτός το δρόμο, και όταν ορίμασε στο τέλος. Θα σας πω, λοιπόν, ο Μέγας Κωνσταντίνος τυπικά δεν ήταν χριστιανός, στην ουσία ήταν χριστιανός, γιατί ολόκληρη η βιωτή του, τα έργα του κλπ, η πολιτική του ήταν εμπνευσμένη. Για κάποιους λόγους, είπαμε, ακριβώς από τον χριστιανισμό. Όμως ο ίδιος παρέμεινε εθνικός, προσέξτε, για να είναι αυτοκράτορας όλων των υπηκόων. Και ξέρουμε την εποχή εκείνη ότι το 90 περίπου % των υπηκόων ήταν εθνικοί, ειδωλολάτρες. Και μάλιστα κράτησε ο Μέγας Κωνσταντίνος και η διάδοχή του ως και τον Ιωβιανό, ένα αυτοκράτορα γύρω στο 370 περίπου, κράτησε τον τίτλο του υπάτου αρχιερέως της εθνικής θρησκείας, Pontifex Maximus. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι ήταν ο ύπατος αρχιερέας, κράτησε τον τίτλο, τυπικά τον κράτησε. Βέβαια έχουμε ιστορικά ντοκουμέντα, ιδιαίτερα από μια επίσκεψη του Κωνσταντίνου στην Ρώμη το 326, είχε πάει στη Ρώμη
θα σας πω γιατί πήγε στη Ρώμη, γιατί είχε μεταφέρει την πρωτεύουσα στο Βυζάντιο το 325, έτσι. Θα μιλήσουμε γι' αυτό. Και τον κάλεσαν για να εορτάσει τα 20 χρόνια της αυτοκρατορικής του εξουσίας. Και έπρεπε κατά το ηθιμικό δίκαιο εκεί των ειδωλολατρών της Συγκλήτου κλπ. Να θυσιάσει στην Θεά Νίκη. Δεν το έκανε. Δεν το έκανε. Άρα λοιπόν ουσιαστικά ήταν χριστιανός ο Κωνσταντίνος, τυπικά όμως παρέμεινε ως εθνικός, ως ηλιολάτρης, για να είναι ο ενωτικός παράγων του κράτους. Το 325 έρχεται και κάνει το εξής σημαντικό και θαυμάσιο, θα λέγαμε, για τους ιστορικούς αργότερα. Μεταφέρει την πρωτεύουσα από τη Ρώμη, την πρωτεύουσα του κράτους, στο Βυζάντιο. Σε μια ασήμαντη πολιτεία εκεί που βρίσκεται σήμερα η Κωνσταντινούπολη, στην Κωνσταντινούπολη. Το 325. Μια απόφαση που αποδείχθηκε πραγματικά ότι άλλαξε την ιστορία. Ότι ήθελε να αφήσει πίσω το ιστορικό παρελθόν, το οποίο ήταν συνδεδεμένο και με την ειδωλολατρία και το σκοταδισμό και τους διωγμούς των χριστιανών. Άφησε πίσω του την ιστορία στη Ρώμη του παλιού κόσμου ο Κωνσταντίνος και έρχεται και εγκαινιάζει μια καινούργια ιστορία από το 325, από το 330 στην ουσία. Μια κίνηση που ήθελε να δείξει συμβολικά ότι γυρίζει σελίδα ιστορία. Γυρίζει σελίδα στην ιστορία και η ιστορία τον δικαίωσε. Μάλιστα. Η Κωνσταντινούπολη, αν το πάρουμε και γεωγραφικά, είναι το κέντρο του κόσμου τότε. Δεν είναι τυχαία η επιλογή αυτή, δεν είναι τυχαία. Λένε κάποιοι ότι ακριβώς από τον Ατλαντικό μέχρι την Κωνσταντινούπολη, αλλά και από την Κωνσταντινούπολη μέχρι και την Ινδία, είναι η ίδια απόσταση. Ένα μαγευτικό μέρος. Το κέντρο του κόσμου, λοιπόν. Και μάλιστα λέει η παράδοση ότι όταν ο Κωνσταντίνος χάρασε επιτόπου τα όρια της Κωνσταντινούπολεως, τον οδηγούσε ένας άγγελος. Λέει η ιστορία, το λέει ο ιστορικός Ευσέβιος αυτό. Και μεταφέρει λοιπόν εκεί και αφήνει πίσω το ολόκληρο το παρελθόν ο Κωνσταντίνος. Μάλιστα. Και έτσι φτιάχτηκε του Κωνσταντίνου η πόλη. Και την ένδοξη και θρηνική Κωνσταντινούπολη. Και φτιάχνει από την ώρα εκείνη, αρχίζει η λεγόμενη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, έτσι. Η οποία θα ζήσει, κύριε Μπλάνο, δεν είναι τυχαίο αυτό, 1000 χρόνια. Καμιά άλλη αυτοκρατορία στην ιστορία της ανθρωπότητος δεν έζησε 1000 χρόνια που έζησε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Γιατί? Γιατί είχε στερεά θεμέλια. Τα θεμέλια αυτά τα είχε θέσει ο μεγάλος τους άντρας, ο Μέγας Κωνσταντίνος. Και τα θεμέλια αυτά είναι η χριστιανική πίστη και η πολιτική της πρωτεύουσας αυτής του νέου κράτους που θα εμπνέεται από τις χριστιανικές αρετές και την χριστιανική βιωτή. Θα είχε πολύ ενδιαφέρον, κύριε Σκότσο, να δούμε και κάποια μέτρα που έλαβε, γιατί στην ουσία μετάλλαξε με τις μεταρρυθμίσεις του, με το κοινωνικό του έργο, το τεράστιο αυτό, όχι μόνο συμβολικά άλλαξε την ιστορία, στην πράξη λοιπόν πήρε κάποια μέτρα, τα οποία σημάδεψαν ακριβώς και με τις μετέπειτα γενιές. Τα μέτρα αυτά, κύριε Μπλάνο, που πρωτοποριακά μέτρα αυτά, τα παίρνουν σήμερα και τα νομοθετούν σήμερα, μάλιστα, ύστερα από 1700 χρόνια οι πολιτικοί. Ποια είναι αυτά τα μέτρα? Πρώτα απ' όλα έδωσε την ελευθερία σε όλους να λατρεύουν όποιο Θεό θέλουν. Σήμερα δεν είναι... δεν επιστούν οι πάντες κατοχυρωμένο και συνταγματικά δικαιώματα των δημοκρατικών χωρών. Μάλιστα τα συντάγματα φροντίζουν να κατοχυρώνουν το δικαίωμα της αυτής της ελευθερίας. Πρώτον. Δεύτερο, τι κάνει? Καταργεί τη δουλεία. Για πρώτη φορά έχουμε διάταγμα επίσημο από επίσημη εξουσία που καταργεί τη δουλεία. Δεν έχουμε στη Ρώμη, δεν έχουμε στην αρχαία Ελλάδα διατάγματα που καταργούν τη δουλεία. Λοιπόν, κανείς δεν τόλμησε να το κάνει πριν. Όχι βέβαια ότι καταργήθηκε η δουλεία. Έτσι, δεν καταργείται τόσο εύκολα με ένα διάταγμα, θεσμός πολλών αιώνων. Δεν καταργούνται τόσο εύκολα. Αλλά όμως έρχεται ο Μέγας Κωνσταντίνος με το διάταγμα αυτό και δίνει στους δούλους ίσια δικαιώματα με τους ελευθέρους. Και μάλιστα ορίζεται ρητά να έχουν μισθό οι δούλοι. Να είναι πια υπάλληλοι, να μην είναι δούλοι. Λοιπόν, έρχεται και καθορίζει την αργία της Κυριακής. Δεν υπάρχει προηγούμενο στον αρχαίο κόσμο να υπάρχει μια ημέρα την εβδομάδα ανάπαυσης των ανθρώπων. Και μάλιστα αυτή η ημέρα είναι η ημέρα της Ανάστασης του Κυρίου. Η Κυριακή. Κυριακή αργία. Έρχεται ο Μέγας Κωνσταντίνος και κάτι άλλο κάνει, κύριε Μπλάνο. Ξέρετε, την εποχή εκείνη η δικαιοσύνη
δεν υπήρχαν δικαστές, δεν υπήρχαν αυτά, την ασκούσε ο αυτοκράτορας με τα τεταλμένα όργανα του. Έρχεται λοιπόν ο Μέγας Κωνσταντίνος και τι κάνει? Κανένας να μην βασανίζεται και να μην λογίζεται παράνομος αν δεν αποφανθεί, αν δεν πέρασε από δίκη. Αυτό που λένε σήμερα, ότι έχει το τεκμήριο της αθωότητας ο παραβάτης οποιοδήποτε παραπτώματος. Το θεσπίζει λοιπόν ο Μέγας Κωνσταντίνος. Τρομακτικές παρεμβάσεις για τα δεδομένα της εποχής. Τρομακτικές παρεμβάσεις. Έρχεται επίσης και συνέβαλε και η Αγία Ελένη, η μεγάλη αυτή η μητέρα του, και γίνονται ιδρύματα, κοινοφελή ιδρύματα. Άγνωστος θεσμός στην αρχαία εποχή. Έρχεται επίσης ο Μέγας Κωνσταντίνος. Κοινωνικό έργο λοιπόν. Και κάνει ένα πολύ σημαντικό ακόμα. Ειρηνεύει την Εκκλησία, κύριε Μπλάνο. Για την εποχή αυτή έχουμε μια τρικυμία πραγματικά στην Εκκλησία μας. Έχουμε την λεγόμενη αριανική έρηδα. Η Αριανή, μια φοβερή αίρεση της αρχαίας Εκκλησίας που την είχε ανακοινήσει ένας ιερέας από την Αλεξάνδρεια, ο Άριος, ο οποίος αρνούνταν την θεότητα του Ιησού Χριστού και ανέτρεπε εκ βάθρων πραγματικά το χριστιανικό οικοδόμημα, την χριστιανική δογματική και την πίστη της Εκκλησίας μας. Έρχεται ο Μέγας Κωνσταντίνος και τι κάνει? Για να ειρηνεύσει η Εκκλησία, λέει, θα καθίσετε στο τραπέζι να τα συζητήσετε και θα ψηφίσετε κατά πλειοψηφία ποιος έχει δίκιο. Έχουμε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Αυτό δεν μπορούσε. Συνεπώς καθιέρωσε και θεσμικά τις συνόδους. Καθιέρωσε τον δημοκρατικό τρόπο διοίκησης και τις αποφάσεις να τις παίρνει η Εκκλησία μας δημοκρατικά πια. Συγκαλεί το 325 την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στην Νίκαια της Βυθινίας, όπου καλεί 300 πατέρες, 300 επισκόπους από τα πέρατα της Οικουμένης για να αποφασίσουν δημοκρατικά και ελεύθερα επικαλούμενοι βεβαίως το Άγιο Πνεύμα, ποια είναι η αλήθεια της Εκκλησίας μας. Και βέβαια η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος, ο μεγάλος αυτός θεσμός των Οικουμενικών Συνόδων, αποφάνθηκε το Άγιο Πνεύμα ότι τελικά ο Άριος ήταν αιρετικός και εστάλει στην εξορία βεβαίως και απομονώθηκαν οι Αριανοί, αν και δημιούργησαν προβλήματα αργότερα με τους διαδόχους του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Αυτό δεν είναι του παρόντος τώρα να τα αναφέρομαι. Εν τούτης όμως έχουμε την καταδίκη, την επίσημη καταδίκη του αριανισμού, χάρη στη συμβολή του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Μάλιστα. Και εδώ είναι σημαντικό ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος, ενώ είχε τιμητικά την προεδρία της Συνόδου, έφυγε την πρώτη μέρα. Μάλιστα. Πήγε στα εγγένεια της Συνόδου, δηλαδή στον αγιασμό θα λέγαμε της Συνόδου, και έφυγε να μην επηρεάσει τους πατέρες. Παρότι του καταλογίζουν κάποιοι ότι προσπάθησε να υποτάξει την Εκκλησία κάτω από το αυτοκρατορικό του. Προσπαθούν κάποιοι να τον. Αλλά όμως ο Κωνσταντίνος έλεγε ότι εγώ είμαι επίσκοπος των εκτός, έλεγε. Μάλιστα. Γιατί αυτή τώρα η ιστορική αποκάλυψη με την τεράστια καθιέρωση των συνόδων σε ένα μεγάλο πρόβλημα που το διαχειρίστηκε πάρα πολύ έξυπνα, σοφά θα λέγαμε, γιατί έλυσε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Εδώ δείχνει και τον μεγάλο άνδρα, ο οποίος με την κίνηση φανέρωσε και τις προθέσεις του ότι δεν ήθελε να επιβάλλει ο ίδιος υποταγή. Σαφώς όχι. Ως αυτοκράτορ και μονοκράτορ. Σαφέστατα. Στα πράγματα της Εκκλησίας. Παράλληλα, ανοίγει τα αυτοκρατορικά ταμεία και στέλνει τη μητέρα του, την Αγία Ελένη, η οποία έχει αφιερωθεί πια η Αγία Ελένη στην υπηρεσία της Εκκλησίας μας, και περιοδεύει σε όλη την αυτοκρατορία, φτιάχνει μνημεία, όπως είναι το μνημείο της Εκατοπηλιανής στην Πάρο, όπως είναι το μοναστήρι του Σταυροβουνίου στην Κύπρο, όπως είναι ο ναός της Αναστάσεως στην Ιερουσαλήμ και άλλα μεγάλα. Και το μεγαλύτερο βεβαίως που έχει κάνει ο Μέγας Κωνσταντίνος μέσω της Αγίας Ελένης, της Αγίας αυτής της γυναίκας, είναι η έβριση του Τιμίου Σταυρού το 328, αν δεν κάνω λάθος. Μετέβη με έξοδα του Κωνσταντίνου, μετέβη στην Ιερουσαλήμ, ερεύνησε να βρει τον Τίμιο Σταυρό. Βεβαίως, επάνω από το σημείο που σταυρώθηκε ο Κυριός μας, οι ιδωλολάτρες είχαν χτίσει ένα ναό της Αφροδίτης. Αναγκάστηκε να καταδαφίσει αυτόν τον ναό η Αγία Ελένη. Τις καταλογίζουν ότι γκρέμισε τάχα ένα ναό. Όχι βέβαια ότι ήταν, γιατί έκτιζε ο Μέγας Κωνσταντίνος και ναούς των εθνικών. Υπάρχουν μαρτυρίες των ιστορικών. Έκτιζε και ναούς των εθνικών για να έχουν οι ειδωλολάτρες τους ναούς τους. Εδώ στην περίπτωση κατεδάφισε και
στα ερείπια του ναού, κάτω από τα χώματα, βρήκε 3 σταυρούς. Τον σταυρό του Κυρίου μας και τους 2 σταυρούς. Και σύμφωνα με την παράδοση, ο σταυρός του Κυρίου μας αναγνωρίστηκε από ένα θαύμα που έγινε, που μια νεκρή γυναίκα αναστήθηκε όταν της έβαλαν επάνω τον σταυρό του Κυρίου μας. Και ακόμα σήμερα έχουμε την ευλογία και τη χαρά να θαυμάζουμε αυτά τα μνημεία της Αγίας Ελένης και με τα έξοδα του Κωνσταντίνου που έγιναν, έτσι, είτε στην Πάρο, είτε στην Ιερουσαλήμ, είτε αλλού. Μάλιστα. Είναι αλήθεια πως ο Μεγάλος Κωνσταντίνος ευθύνεται και για κάποια εγκλήματα των συγγενών? Έχουμε ακούσει και αυτά. Κύριε Πλάνο, κυρίως... Και πολλοί για να τα ξεδιαλύνουμε, γιατί κυρίως νομίζω... επικεντρώνονται πολλοί τα εκμεταλλεύονται όχι στο αυτά. έργο, όχι στο Μάλιστα. κοινωνικό, Ακριβώς. στο πολιτικό, στο αναγεννητικό έργο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, αλλά κυρίως σε κάποια ατυχή γεγονότα, τα οποία Γιατί οι κατήγοροι από αυτά πιάνονται και όπως είπατε παραβλέπουν σκοπίμως ή όχι το τεράστιο κοινωνικό και όχι μόνο έργο αυτής της τεράστιας προσωπικότητας. Πριν συνεχίσω, θα έκανα μια παρένθεση εδώ, θα έλεγα μια παρένθεση. Αν ο Μέγας Κωνσταντίνος δεν γινόταν χριστιανός, θα σας πληροφορώ ότι με το έργο του και την προσωπικότητά του θα ήταν το φλάμπουρο και το λάβαρο πραγματικά των αθεϊστών, νεοπαγανιστών κλπ. Αλλά επειδή ακριβώς έγινε χριστιανός, δέχεται τα πειρά όλων αυτών των ανθρώπων. Πρέπει να τους πείραξε πάρα πολύ. Τους πείραξε πάρα πολύ. Λοιπόν, να πούμε λίγο για αυτές τα ατυχή γεγονότα. Ο Μέγας Κωνσταντίνος από την πρώτη τη γυναίκα του, την Μινερβίνα, είχε αποκτήσει ένα γιο, τον Κρίσπο. Έναν υπέροχο πραγματικά, ένα υπέροχο παιδί με πολλά φυσικά και πνευματικά χαρίσματα, και μάλιστα τον είχε αξιοποιήσει ο Μέγας Κωνσταντίνος στον στρατιωτικό τομέα κάποια στιγμή. Λίγο αργότερα ο Μέγας Κωνσταντίνος χώρισε τη Μινερβίνη. Άλλωστε είπαμε ότι ήταν σύνηθες αυτό το φαινόμενο να αλλάζουν για πολιτικούς λόγους, προσέξτε, να συνάπτουν γάμους οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες και αργότερα οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας. Και παντρεύτηκε την αδελφή του, την κόρη του Μαξιμιανού, την Φαύστα, μια πανέμορφη γυναίκα, πραγματικά ραδιούργα γυναίκα. Η Φαύστα ποτέ δεν χώνεψε τον Κρίσπο, δεν ήταν το παιδί της, έτσι, ήταν της πρώτης γυναίκας, και επειδή ήθελε να προωθήσει τα παιδιά της, συκοφάντησε τον Κρίσπο ότι της επιτέθηκε σεξουαλικά, να την ατιμάσει. Την εποχή εκείνη όμως είχε ψηφιστεί ένα ψήφισμα από την Σύγκλιτο και από τον Αυτοκράτορα. Το είχε ψηφίσει ήδη, αν θυμάμαι καλά, ο Διοκλητιανός το ψήφισμα αυτό, ότι όποιος έπρατε αυτό το αδίκημα να θανατώνεται. Έτσι λοιπόν έρχεται ο Κωνσταντίνος και πίστεψε την Φαύστα, έπεσε θύμα πλεκτάνης, πίστεψε την Φαύστα, και προκειμένου να εφαρμόσει τον νόμο αυτόν έκλεισε στη φυλακή τον Κρίσπο. Δεν αναφέρεται τον εκτέλεσε ο Κωνσταντίνος. Μπορεί η Φαύστα, το οποίο πιθανόν η Φαύστα να έβαλε και δολοφόνησαν τον Κρίσπο. Όπως αργότερα, όταν ο Κωνσταντίνος συνέρχεται από αυτό το γεγονός, το οποίο έκλαιγε για την δολοφονία, για το θάνατο του γιού του Κρίσπο, έκλαιγε σε όλη τη ζωή. Έτσι, δεν το ήθελε. Και μάλιστα οι κατηγορίες ήταν ότι ήθελε να του πάρει και το θρόνο, να σκοτώσει τον πατέρα του. Είχαμε 2 δηλαδή συκοφαντίες, που καμιά από αυτές δεν ευσταθούσε. Έτσι αργότερα λοιπόν, όταν ξεδιάλυνε η συκοφαντία αυτή, αναγκάστηκε ο Κωνσταντίνος να εκτελέσει την Φαύστα. Θα θέλω να πω λοιπόν, κύριε Πλάνο, το εξής πράγμα, να παρατηρήσω πάνω σε αυτά, ότι αυτού του είδους οι ενέργειες πρώτα απ' όλα ήταν νόμιμες. Έγινε με τον νόμο, ήταν νόμοι του κράτους. Προέβλεπε και για τη μοιχεία και για την στάση απέναντι στον Αυτοκράτορα θάνατος. Ήταν νόμιμο, έτσι. Πρώτον. Δεύτερο, ο Κωνσταντίνος όταν έκαμε αυτά δεν ήταν χριστιανός. Ήταν ακόμα πώς το λέει, παρσιστής, ηλιολάτρης. Βεβαίως. Εντάξει. Και τρίτον, ο Κωνσταντίνος από τις βιογραφίες του, από ό,τι αναφέρει ο ιστορικός Ευσέβιος και οι βιογράφοι του, για αυτά τα ατυχή γεγονότα έκλαιγε σε όλη του τη ζωή. Ήταν ένας διαρκής μετανών ο Κωνσταντίνος για αυτά τα άτυχα γεγονότα. Έτσι λοιπόν δεν μπορούμε ούτε να τον χαρακτηρίσουμε δολοφόνο, ούτε να τον χαρακτηρίσουμε θηριώδη, αλλά όμως ήταν ένας τυπικός Ρωμαίος αυτοκράτορ, ο οποίος εφάρμοσε τον νόμο, όντας ήδη ακόμη ειδωλολάτρες.
Και αυτό είναι σημαντικό που λέτε. Είναι πολύ σημαντικό. Αλλά έχουμε και τους νεοπαγανιστές σήμερα που επιμένουν ότι ο Κωνσταντίνος διέπραξε και εγκλήματα κατά των εθνικών κλπ. Είναι συκοφαντία, ασύστολη. Κανένα στοιχείο δεν υπάρχει. Μάλιστα υπάρχει ένας... Και ότι σκανδαλωδώς ευνοούσε τους χριστιανούς κλπ. Υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Υπάρχει ένας ιστορικό... Καταρχήν ιστορικοί που και οι βιογράφοι, οι επίσημοι βιογράφοι του Κωνσταντίνου δεν αναφέρουν κανένα τέτοιο γεγονός. Αντίθετα μάλιστα, για να είναι ο συνεκτικός παράγων του κράτους, έμεινε, σας είπα, ειδωλολάτρης μέχρι και το θάνατό του. Θα το δούμε μέχρι πριν το θάνατό. Με αυτό θέλουμε να κλείσουμε. Με αυτό θα κλείσουμε. Έμεινε λοιπόν ειδωλολάτρης, λάτρευε τον Θεό Ήλιο, δεν ήταν χριστιανός ακόμη. Και επίσης έχουμε στοιχεία ότι προστάτευε τους πιστούς της αρχαίας θρησκείας. Έτσι, και έφτιαχνε και ναούς. Έτσι, μόνο ένας ιστορικός, ο Ζώσιμος, ο οποίος έζησε 100 χρόνια αργότερα, ένας εμπαθέστατος άνθρωπος, αναφέρει κάποια πράγματα τα οποία του διηγήθηκαν, υποτίθεται, κάποιοι για να τα αναφέρει. Έτσι, ο Ζώσιμος, ένας ειδωλολάτρης ιστορικός του 5ου αιώνα αυτός, ο οποίος αναφέρει κάποια πράγματα τα οποία δεν τα έζησε ο ίδιος, το διηγήθηκαν προφανώς τα σκοταδιστικά ιερατεία. Άλλο τα ιστορικά γεγονότα και άλλο οι εικασίες και οι σκοπιμότητες. Ακριβώς. Να μας πείτε κλείνοντας και το ιδιαίτερη σημασία, γιατί πραγματικά το τέλος του ήταν μια ομολογία πίστεως που την άφησε και για τον εαυτό του, σεβόμενος, όπως είπαμε, την ουδετερότητά του ως αυτοκράτορας. Η τελευταία του λοιπόν είχε αυτό το... Είναι καταπληκτική. Ιδιαίτερο στοιχείο. Το 337 ο Κωνσταντίνος αρρώστησε. Και μάλιστα αρρώστησε καθοδόν για μια εκστρατεία εναντίον των Περσών. Και η εκστρατεία αυτή, προσέξτε κύριε Μπλάνο, ήταν γιατί χάλασε μια συμφωνία με τον βασιλιά των Περσών των Σαπφόρ για να προστατεύει τους χριστιανούς. Και έκανε διωγμούς του Σαπφόρ και γι' αυτό λοιπόν εξαστάτευσε εναντίον του. Όμως φτάνοντας στην Νικομίδια αρρώστησε και συναισθάνθηκε ότι τα πράγματα με την υγεία του δεν πήγαιναν καλά. Και τότε λοιπόν κάλεσε τον επίσκοπο Νικομιδίας, τον Ευσέβιο, αλλά και τους άλλους επισκόπους της περιοχής και να τον βαπτίσουν. Βέβαια είχε όνειρο να μεταβεί στον Ιορδάνη ποταμό να βαπτιστεί. Το έλεγε ο ίδιος και το λέει ο ιστορικός ο Ευσέβιος, ότι είχε όνειρο να μεταβεί στον Ιορδάνη να βαπτιστεί που βαπτίστηκε ο Χριστός. Όμως δεν πρόλαβε. Βαπτίστηκε λοιπόν το 337 και την ίδια στιγμή, κύριε Μπλάνο, παραιτείται το αυτοκρατορικό θρόνο μετά τη βάπτιση και κοινώνησε των αχράντων μυστηρίων. Κατά τη βάπτισή του φορούσε ένα λευκό στιχάριο, ένα λευκό χιτώνα και με αυτόν τον χιτώνα δεν ξαναφόρεσε τα αυτοκρατορικά ενδύματα, τα πολύτιμα αυτοκρατορικά ενδύματα, δεν τα ξαναφόρεσε, ούτε το διάδημα, το στέμμα κλπ. Και έμεινε με τον χιτώνα του βαπτίσματός του και εκοιμήθη, πέθανε με τον χιτώνα αυτόν στην Νικομίδια το 337. Και λάμποντας, λέει ο βιογράφος του, ο Ευσέβιος, λάμποντας από χαρά και δοξάζοντας το Θεό. Πέθανε ο Μέγας Κωνσταντίνος, εκοιμήθη, κατά εμάς τους χριστιανούς, εκοιμήθη δοξολογώντας το Θεό. Και βέβαια, εντάξει, ανέλαβε ο γιος του, ο Κωνσταντιος, εντάξει, δεν στάθη στο ύψος των περιστάσεων, ίσως θα χρειαζόταν άλλη εκπομπή για να μιλήσουμε για τους διαδόχους του. Μεταφέρθηκε σε χρυσή λάρνακα το λείψανό του στην Κωνσταντινούπολη και τοποθετήθηκε στον ναό των Αγίων Αποστόλων και γινόταν θαύματα. Έλαβαν χώρα πολλά θαύματα. Και επίσης εδώ, η αγιοσύνη επιβεβαιώνεται και από τα θαύματα. Από τα θαύματα και επιβεβαιώνεται, κύριε Μπλάνο, για εμάς τους χριστιανούς, το Άγιο Βάπτισμα τι σημαίνει? Θάνατο του παλαιού ανθρώπου. Ό,τι και αν έκανε ο Κωνσταντίνος, τα λάθη του ενδεχομένως και οι αμαρτίες του έσβησαν στην κολυμβήθρα. Για εμάς τους χριστιανούς το Άγιο Βάπτισμα είναι λουτρό παλιντερεσίας. Άρα λοιπόν ο Κωνσταντίνος έτσι κι αλλιώς είναι Άγιο της Εκκλησίας μας, είναι ένας χαριτωμένος άνθρωπος, ένας άνθρωπος συνειδητός χριστιανός και γιατί ευαπτίστη την τελευταία στιγμή πριν κοιμηθεί. Αλλά και βεβαίως από την ομολογία του, όπως είπατε εσείς προηγουμένως, και την δοξολογία του Θεού από την επιθανάτια κλίνη του. Εμείς αυτό θα κρατήσουμε. Πιστεύω ότι
η σημερινή εκπομπή, εκτός από την τιμητική και επαιτειακή αυτή εκπομπή, λόγω του ότι είμαστε στις μέρες που εορτάζουν οι Απόστολοι Μέγας Κωνσταντίνος και η Ελένη, νομίζω ότι είναι και μια εκπομπή απάντηση με ιστορικά ντοκουμέντα και με στοιχεία σε όλους αυτούς τους ανιστόρητους επικριτές του έργου και του μεγαλείου αυτής της προσωπικότητας, του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Εγώ θα έλεγα το εξής, κύριε Μπράνο, μου επιτρέπετε, ότι να κλείνουν, παρακαλώ τους αγαπητούς μας τηλεθεατές, να κλείνουν τα αυτιά τους σε όλους αυτούς τους αυτόκλητους ψευδοϊστορικούς που λένε πράγματα ασύστολα, ψεύδια ασύστολα και παραμορφώνουν την ιστορία, γιατί εκμεταλλεύονται την σύγχρονη πρωτοφανή πνευματική σύγχυση και δρούν και κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά. Να ψάχνουν πηγές όσο μπορούν και να ακούν πολλές γνώμες οι αγαπητοί μας τηλεθεατές. Αυτό θέλω να τους πω. Ζούμε σε εποχή πνευματικής συγχύσεως και έχουμε ανάγκη να τα ψάχνουμε και να μην γινόμαστε θύματα του κάθε ανιστόρητου και του κάθε κακεντρεχή ιστορικού εντός εισαγωγικών. Ευχαριστούμε και πάλι, κύριε Σκοτζού. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Πλάνο. Για την πολύ ωραία και ενδιαφέρουσα κουβέντα μας. Αγαπητοί μας φίλοι, τιμή και δόξα στον Μεγά Κωνσταντίνο και την μητέρα του, την Αγία Ελένη. Τιμή και δόξα στο θεμελιωτή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Τιμή και δόξα στη Ρωμιοσύνη. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.